Ζούμε μια εποχή ραγδαίας τεχνολογικής ανάπτυξης, όπου το διαδίκτυο έχει διαμορφώσει τον τρόπο που επικοινωνούμε, ενημερωνόμαστε και καταναλώνουμε προϊόντα και υπηρεσίες. Σε αυτό το δυναμικό περιβάλλον, το digital marketing αποτελεί κλειδί για την επιτυχία κάθε επιχείρησης, προσφέροντας απεριόριστες δυνατότητες προβολής, αλληλεπίδρασης και ανάπτυξης πελατειακών σχέσεων. Μέσα από στρατηγικές όπως η διαφήμιση στα social media, το email marketing, το SEO, το content marketing και πολλά άλλα, οι επιχειρήσεις μπορούν να στοχεύσουν το κατάλληλο κοινό, να ενισχύσουν την ανταγωνιστικότητά τους και να αυξήσουν τις πωλήσεις τους. Καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται, το digital marketing δεν είναι απλώς μια τάση, αλλά μια αναγκαία επένδυση για όποιον θέλει να ξεχωρίσει στον ψηφιακό κόσμο. Η ανάγκη για προβολή μιας εταιρείας ή ελεύθερο επαγγελματία δίνει πρόσφορο έδαφος σε πολλούς νέους και όχι μόνο να ξεκινήσουν την επαγγελματική τους καριέρα στο digital marketing. Με αποτέλεσμα, ολοένα και περισσότεροι agent να εμφανίζονται στον κλάδο. Μέσα από την πολυετή εμπειρία μου, διακρίνω μεγάλα κενά στις έννοιες και τη μεθοδολογία που χρησιμοποιούν και εφαρμόζουν πολλοί digital marketeer. Συνήθως προκύπτουν από την πίεση των ίδιων των πελατών τους να τους προσφέρουν ακόμα περισσότερα. Στην προσπάθεια λοιπόν των συναδέλφων να μην δυσαρεστήσουν τον πελάτη, αναλαμβάνουν στρατηγικές που δεν είναι έτοιμοι να ανταποκριθούν. Σκοπός μου είναι να ενθαρρύνω νέους συναδέλφους και όσους θέλουν να ασχοληθούν με το digital marketing. Θέλω να αποδώσω όσο καλύτερα μπορώ, όσο το δυνατό πιο κατανοητά, τις βάσεις και τις βασικές έννοιες για να αναπτύξουν τις υπηρεσίες τους στο μέγιστο και να τους ανοίξω ορίζοντες για νέες μεθοδολογίες. Οραματίζομαι να δώσω σε όσους περισσότερους γίνεται να κατανοήσουν την έννοια, την αναγκαιότητα και τις απίστευτες δυνατότητες που έχει το digital marketing σε απλή γλώσσα, που θα μπορεί ο καθένας να ξεκινήσει μόνος του εφαρμόζοντας τα άμεσα στη δική του επιχείρηση. Έτσι όλο και περισσότεροι θα καταλάβουν πόση δουλειά και γνώση χρειάζεται η διαδικτυακή τους παρουσία και θα πάψουν να την αμφισβητούν. Ονομάζομαι Γκάς Χρυσικόπουλος, founder της 49 Advertising από το 2004. Τα τελευταία 16 χρόνια είμαι επαγγελματίας digital marketing agent. Με μια σειρά από βίντεο θεωρίας, tutorial και tip πάνω στο digital marketing θα σας δώσω όλες τις γνώσεις, τα εργαλεία που θα σας χτίσουν σωστές και δυνατές βάσεις για την είσοδό σας στο digital marketing. Για να μπορέσω όμως να ταυτιστώ με τα προβλήματα και τις απορίες σας, θα χρειαστώ τη συμμετοχή σας. Γράφοντας μου στα σχόλια ό,τι σας προβληματίζει, θα δίνω λύσεις με βίντεο. Έτσι, θα δημιουργήσουμε μαζί ένα χρονικό workshop επάνω στο πεδίο του digital marketing, δωρεάν για όλους. Κλείνοντας το τρέιλερ του καναλιού, θέλω να σας αναφέρω ότι η παραγωγή και η επεξεργασία όλων μας στο βίντεο είναι και θα είναι χορηγία της 7dot.gr, μια εταιρεία παραγωγής που ασχολείται αποκλειστικά με τα social media βίντεο. Τους ευχαριστούμε για τη στήριξη και την εμπιστοσύνη, γιατί χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα υπήρχε αυτό το κανάλι. Κάνε εγγραφή, subscribe και πάτησε και το καμπανάκι για να είμαστε σε επαφή. Σε ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σου.